Στο κάνω εδώ. Α, βγήκαμε τι. Βγήκαμε. Είμαστε στον αέρα. Μας ακούνε, μας βλέπουνε, εδώ Ναι, κάτι ναι. γράφει. Leave, go, κάτι γράφει. Λοιπόν, οκ. Οπότε τώρα λογικά μπορείς να κάνεις κοινοποίηση. Πάτησα απλώς το live. Κλείστο. Τι να κλείσω. Οπότε τώρα λογικά μπορείς να κάνεις κοινοποίηση. Τέλεια. Τώρα ερχόμαστε, παιδιά, μισό λεπτάκι λίγο τα τεχνικά. Λοιπόν, τέλεια. Ωραία. Εντάξει. Ναι. Τι γίνεται. Ωραία. Εντάξει, είμαστε και στο YouTube. Ωραία. Αν μας ακούει κανείς, μπορεί να μας πει αν ακουγόμαστε. Αν ακουγόμαστε, εντάξει. Μας ακούει κανένας. Οι μόνοι μας θα συνεχίσουμε. Για να δούμε. Ευτυχώς χάσαμε τα στην αρχή. Ευτυχώς καλύτερα. Ας μην μας ακούν τα Ναι, ναι, πάντα. ναι. Σε λίγο. Τέλεια, τέλεια. Κάτσε πρόσχετο γιατί το γράφω κιόλας, έτσι. Α, ωραία. Λοιπόν, ωραία. Κάποιοι έχουν πει, ακουγόμαστε, εντάξει. Άντε, μπήκε και η φίλη μας, η Κατερίνα. Χαιρετισμούς Γεια στη σου, Θεσσαλονίκη. Κατερίνα. Γεια. Μάρα. Η Χρύσα. Δεν βλέπω πολύ καλά. Δεν έχω τα γυαλιά. Εντάξει. Ωραία. Και στο YouTube. Μπαίνουν σιγά σιγά. Ακουγόμαστε. Μια χαρά είναι, Κατερίνα. Φιλάκια, φιλάκια, Κατερίνα. Γεια σου, Ωραία. Κατερινιό. Γεια σου, Χρύσα. Ωραία. Θα περιμένουμε λίγο να δούμε, να μαζευτούμε λιγάκι και να ξεκινήσουμε. Εάν θέλετε, θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο live εδώ με την αγαπητή και αγαπημένη Αγγελικούλα. Λοιπόν, αν θέλετε μπορείτε να κοινοποιήσετε, να μεγαλώσουμε τον κυματισμό, να το δουν και άλλοι. Το έχουμε κάνει και δημόσιο τώρα, οπότε θα είμαστε ok. Και ουσιαστικά, ευχαριστούμε Χρύσα. Ωραία. Ωραία, οπότε Εγώ δεν βλέπω τα σχόλια. δεν πειράζει, Θα τα λες θα λέω εγώ, εσύ. θα τα λέω εγώ. Ωραία. Τέλεια. Οπότε να κάνουμε έτσι μια μικρή εισαγωγή, να πούμε ότι θα προσπαθήσουμε να μείνουμε σοβαροί, θα το προσπαθήσουμε. Εντάξει, μην Έτσι, είσαι να είμαστε... σίγουρα. Εντάξει, δεν ξέρεις και κατά πόσο θέλουν και οι άλλοι να είμαστε Σωστό και αυτό, σοβαροί. σωστό και αυτό. Έτσι, ναι. Έχουμε μια αρχική θεματολογία. Συνήθως δεν είμαστε σοβαροί. Εντάξει, Εντάξει. μην τα δίνεις όλα Όχι, θα κατευθείαν, τα σιγά δώσω. σιγά. Όχι, θα τα Να δώσω. μας γνωρίσουν. Ναι, ναι, μας ξέρουν, μας γνωρίζουν και από την άλλη. Την καλή και την ανάπαυτη. Γιατί άλλη. Αυτό το βάλα είναι ατσαλάκο. Τώρα θες να το... Όχι, όχι, το βάλε ροζ, παιδιά, για να συνδυάζεται με το δικό μου το ροζ μπλουζάκι. Πάμε να ταιριάξουμε έτσι και όχι μόνο ενεργειακά και εξωτερικά. Έτσι. Έτσι. Γεια σου Λάκη αδερφέ. Γεια Ήρθε και ο σου, Λάκης Λάκη. μαζί μας. Ωραία. Οπότε ουσιαστικά θα κάνουμε έτσι μία μικρή εισαγωγή. Είπαμε καθώς έρχεται και το τέλος της χρονιάς και γενικά ανοίγουν κύκλοι, κλείνουν κύκλοι, γίνονται διάφορα περίεργα σε πάρα πολλά επίπεδα. Θα μιλήσουμε λίγο για αυτό το κομμάτι με τους κύκλους σε διαφορετικές διαστάσεις και οπτικές. Θα μιλήσουμε λίγο για το κομμάτι της δύναμης, της εσωτερικής μας δύναμης. Αλίμονο. Έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις εδώ πέρα. Έχουμε πάρα πολλές ερωτήσεις από αυτά που μας έχετε κάνει και εννοείται είναι διαθέσιμες, αλλά και επίσης στο live και στο YouTube και στο Facebook. Αν θέλετε μπορείτε να μας κάνετε όποιες ερωτήσεις και αν γνωρίζουμε εννοείται θα απαντήσουμε, αν όχι θα την κρατήσουμε και θα επιστρέψουμε σε δεύτερο χρόνο. Η Ελευθερία, αγαπημένη από την ομάδα, λέει σοβαρευτείτε. Και ο Γιώργος λέει για ποιο λόγο είστε σοβαροί. Γεια σου Γιώργο, γεια σου Ελευθερία. Δεν είμαστε.
Μας πειράζουν. οκ. Είναι τα παιδιά από την ομάδα, αγαπημένοι. Γεια σας, παιδιά, αγαπημένα. Γεια σας. Ναι. Ωραία, λοιπόν, άντε, ξεκινά. Να ξεκινήσω. Ναι. Ωραία. Οπότε, κάθε χρονιά είναι σημαντικό να κάνουμε ένα απολογισμό, γιατί περνάνε τα χρόνια και επειδή με την καθημερινότητα και όλες τις ρουτίνες και αυτά. Έτσι, να κοιταζόμαστε. Θα κοιταζόμαστε και έτσι, θα κοιταζόμαστε και έτσι. Παιδιά, πώς θέλετε να κοιταζόμαστε έτσι από την κάμερα? Τα προφίλ ποια είναι τα καλύτερα. Δεν είναι καλό αυτό το προφίλ που μου έχει διαλέξει. Εγώ θα κοιτάζω από εκεί. Μίλα εσύ. Μίλα. Λοιπόν, οπότε με τις ρουτίνες και όλα αυτά που συμβαίνουν και την καθημερινότητα, η αλήθεια είναι ότι χάνουμε λίγο την εστίασή μας, την προσοχή μας στο χρόνο και περνάει η ζωή και πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε τι έγινε. Από τα πιο απλά, πάμε στη δουλειά, το οδηγούμε και πότε έφτασα, μέχρι ένα ταξίδι, μέχρι οτιδήποτε. Οπότε είναι σημαντικό να παίρνουμε κάποιες ανάσες, αν συμφωνείς, να κάνουμε ένα απολογισμό, να δούμε τι έχει γίνει στη διαδρομή. Μιλάς τώρα αναφέρεσαι τώρα στη χρονιά που ζήσαμε, που τελειώνει και να κάνουμε έτσι τον απολογισμό μας, να κλείσουμε τον κύκλο μας, να πάμε παρακάτω. Αυτό. Αυτό. Οπότε αυτό που λέμε είναι ότι είναι πολύ σημαντικό για λίγο να πάρουμε λίγο απόσταση από ό,τι συμβαίνει, να δώσουμε αυτή την ευκαιρία στον εαυτό μας, να κάνει έτσι μια εποπτεία, μια ανατροφοδότηση στον εαυτό. Τι συνέβη αυτή τη χρονιά, τι έκανα καλά, τι θα μπορούσα να κάνω καλύτερα, γιατί είμαι περήφανος για τον εαυτό μου, χαίρομαι, τι είναι αυτό που έχω να μάθω, τι μαθήματα πήρα. Συνήθως δεν το κάνουμε, η αλήθεια είναι. Ακριβώς. Και ιδίως αυτό που αφορά τα μαθήματα, που είναι και το πιο σημαντικό κομμάτι, γιατί μέσα από τις εμπειρίες μας μαθαίνουμε και αυτό έχουμε έρθει εδώ να κάνουμε. Συνήθως δεν το κάνουμε και πάμε πάλι παρακάτω στον αυτόματο χωρίς να έχουμε πάρει το μάθημα. Και το δεις εξαμαρτήν ουκ ανδρός σοφού. Οπότε, ναι, νομίζω το πιο σημαντικό από όλα αυτά, που σαφώς πρέπει να γίνει ο απολογισμός της νέας χρονιάς, να μπουν οι στόχοι της παλιάς, να μπουν οι στόχοι της καινούριας χρονιάς, έχει να κάνει πολύ όμως και με τα μαθήματα και τις εμπειρίες που πήραμε. Και πώς τα ερμηνεύουμε αυτά για να μπορέσουμε να πάρουμε την όθηση να πάμε παρακάτω. Το σημαντικό πάνω σε αυτό, που είναι και πολύ σύγχρονο, το συζητάνε αρκετοί, είναι το εξής, ότι σε αυτό που λέει η Αγγελική, το θέμα ποιο είναι? Είναι ότι καθώς περνάνε τα πράγματα και συμβαίνουν τα γεγονότα, δημιουργούνται οι συνθήκες, η μαγιά για να γίνει το μάθημα και να το μετατρέψουμε σε συνείδηση. Επειδή λοιπόν δεν είμαστε παρόντες, επειδή δεν τα βλέπουμε, δεν τις κάνουμε αυτές τις εσωτερικές εργασίες, είτε μιλάμε για απλά coaching κλπ, είτε μιλάμε για πιο εσωτερικές καταστάσεις, με όποιο πρίσμα θέλει ο καθένας. Το θέμα είναι ότι περνάνε αυτά και δεν μετουσιώνονται σε συνείδηση. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα μετά να έχω επανάληψη για δύο λόγους. Αν το δω ενεργειακά, γιατί παράγει ο εσωτερικός μου προβολέας την ίδια πραγματικότητα, αφού δεν την έχω αλλάξει. Και αν το δούμε απλά στα δικά μας, είναι ότι το κύκλωμά μας μέσα, έτσι όπως λειτουργεί, βιώνει ξανά και ξανά την ίδια πραγματικότητα. Δεν βλέπει κάτι διαφορετικό. Προγραμματίζεται. Είναι προγραμματισμένο ήδη και εμείς το επαναπρογραμματίζουμε κάθε φορά με τις ίδιες συμπεριφορές, με τις ίδιες πεποιθήσεις, με την επανάληψη των ίδιων καταστάσεων, που σημαίνει ότι δεν μπορεί να κάνει διαφορετικά ο εγκέφαλός μας. Ο εγκέφαλός μας θέλει να μας κρατάει ασφαλείς. Και τι κάνει? Δεν μας αφήνει να κάνουμε ένα βήμα πέρα από τα κεκτημένα μας, από τη ζώνη άνεσής μας. Οπότε μπορεί όλοι να θέλουμε να το κάνουμε αυτό, δηλαδή όλοι να σκεφτόμαστε ότι φέτος πρέπει να κάτσω να κάνω τον απολογισμό μου, να δω τι έγινε, πώς έγινε κτλ. Όμως υπάρχει μια μεγάλη αντίσταση. Και αυτή η αντίσταση είναι η αντίσταση που έχουμε όλοι στην αλλαγή. Και στο φόβο, στο τι θα αντιμετωπίσω και το πώς θα μπορέσω να πάω παρακάτω. Με βάση αυτά που θα αντιμετωπίσω. Και έχω αντιμετωπίσει. Ναι, βέβαια. Ωραία. Είχαμε μία συνάντηση σήμερα με μία κοπέλα φίλη, τέλος πάντων συνεδρία, όπου εν μέρη συζητούσαμε αυτό το πράγμα. Το οποίο είναι τι? Βέβαια, όχι για αυτό, αλλά η ουσία είναι η ίδια. Ότι ξέρεις κάτι, ζω κάτι. Είτε αυτό είναι κάτι ευχάριστο, είτε αυτό είναι κάτι δυσάρεστο. Ό,τι και αν είναι αυτό, το ζω. Προφανώς και θέλω σε ένα βαθμό την ταύτιση, να πάρω το βίωμα, να το ζήσω, αλλιώς δεν θα ήμουν εδώ. Ξεκάθαρα, έτσι. Από την άλλη όμως θα πρέπει έστω ένα κομματάκι της συνείδησης να κάνει παρατηρητή. Αυτό λοιπόν σημαίνει... Γιώργο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μας έστειλε ένα ευχαριστώ χρηματικό ο Γιώργος, οπότε θα κεραστούμε καφεδάκι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο, γι' αυτό. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι αυτά τα κομμάτια για να αλλάξουν θέλουν μια τελείως διαφορετική διαδικασία. Και ένας από αυτούς τους τρόπους είναι ο παρατηρητής. Γιατί αν δεν το δω,
δεν μπορώ να το καταλάβω, δεν το εμπεριέχω, γιατί είμαι αυτό. Άρα λοιπόν αυτή ήταν η συζήτηση σήμερα, ότι ξέρεις κάτι, θα πρέπει με κάποια πρακτική, με κάποια σκέψη, για λίγο να βγω έξω από αυτό. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι να νιώσω ευγνωμοσύνη. Αν νιώσω ευγνωμοσύνη και το παρατηρώ, βγαίνω λίγο από αυτό και μπορώ να δω τι συμβαίνει. Και μετά... Σε διακόψω. Εννοείται. Στο NLP υπάρχει συγκεκριμένη άσκηση που λέγεται η άσκηση της τρίτης θέσης, που φεύγεις από σένα, φεύγεις από την κατάσταση και πας πίσω και παρατηρείς την κατάσταση σαν να μην είσαι εμπλεκόμενος συναισθηματικά με ό,τι συμβαίνει, σαν ας πούμε το παιδί που φέρνει τον τελιβερά που φέρνει τον καφέ. Είσαι δηλαδή ο τελιβεράς και παρακολουθείς την κατάσταση, παρακολουθείς τα δρόμενα σαν να μην έχεις εσύ όμως καμία συμμετοχή σε αυτό. Έτσι λοιπόν μπαίνεις στη διαδικασία της παρατήρησης και αυτό εκπαιδεύεσαι για να το κάνεις και γίνεται. Γι' αυτό εξάλλου είναι και οι διευκολυντές, να το πούμε έτσι, οι NLP practitioners και όλοι αυτοί που βοηθάνε. Εδώ να πούμε ότι η Αγγελική είναι η Master NLP, έχει εντρυφήσει πάρα πολύ και μάλιστα είναι σε επίπεδο που διδάσκει κιόλας το NLP, έτσι, πέρα από το κομμάτι των συνεδριών και των ομάδων. Σε αυτό τώρα, ξέρεις, που με πήγες, έκανα κι εγώ ένα αντίστοιχο course, όχι βέβαια τέτοιου είδους, αλλά παρόμοιο, το οποίο έλεγε τι. Λες, παιδί μου, ότι ξέρεις κάτι, τσακώθηκα με κάποιον στη δουλειά, στην εργασία, που είναι ακριβώς αυτό, το helicopter vision, το έλεγε τότε ο το ίδιο Άγγλος. πράγμα είναι. Αυτό. Και αυτό είναι μια ωραία πρακτική, την οποία νομίζω μπορούμε να μοιραστούμε, σαν κάποιον να παίξει δηλαδή με αυτό το πράγμα, το οποίο η πρακτική, θες να την πεις καλύτερα που είσαι. Είναι παιχνίδι, όντως. Αυτό. Είναι παιχνίδι. Δηλαδή, όταν προσεγγίζουμε τα πράγματα με περιέργεια και με την τάση του ότι να παίξω λιγάκι, να μην είμαι τόσο σοβαρή τελικά, να παίξω λιγάκι για να δω τι γίνεται, για να πάω λιγάκι στη γωνία του δωματίου και να με παρακολουθήσω. Στην ουσία αυτός που μας παρακολουθεί είναι η συνειδητότητά μας, είναι ο ανώτερος εαυτός μας, είναι αυτό που δεν ταυτίζεται μαζί μας αλλά μας περικλείει. Άρα λοιπόν αυτό που συμβαίνει είναι ότι όταν αντιμετωπίζεις μια κατάσταση με τον φίλο σου, με τη φίλη σου, με τη δουλειά σου ή οτιδήποτε, αυτό που κάνεις είναι ότι αποστασιοποιείσαι, βλέπεις και μπαίνεις στα παπούτσια του ενός, βλέπεις και μπαίνεις στα παπούτσια του άλλου, εκεί μπαίνει τέλος πάντων ο συντονιστής και κάνει κάποιες ερωτήσεις, ότι πώς σκέφτεται η Αγγελική, πώς σκέφτεται ο Θανάσης για αυτή την κατάσταση, τι θα μπορούσε να κάνει διαφορετικά η Αγγελική, τι θα μπορούσε να κάνει διαφορετικά ο Θανάσης, τι θα μπορούσε να συμβουλέψει την Αγγελική, τι θα μπορούσε να συμβουλέψει το Θανάση. Και εσύ όλα αυτά τα παρατηρείς. Και μέσα από εκεί, με μεγαλύτερη, κατά κάποιο τρόπο, πια χωρίς εμπλοκή και με μεγαλύτερη, όχι τόσο διάκριση, μπορείς να καταλάβεις τι γίνεται. Και έτσι λοιπόν καταλαβαίνεις ότι και οι δύο έχουν δίκιο και ότι και οι δύο από τη δική τους οπτική θέλουν ο καθένας από την πλευρά του να αναγνωριστεί το δικό του δίκιο, αλλά στο τέλος υπάρχει αυτός ο συγκερασμός και αυτή, ξέρεις, η συμπόνια και η συναίσθηση ότι ο καθένας από εμάς έχει το δικό του δίκιο, γιατί είναι λογικό, μιας και όλοι είμαστε διαφορετικοί και με διαφορετικές πεποιθήσεις. Οπότε είναι καλό να παρατηρούμε τους άλλους, αλλά περισσότερο τον εαυτό μας. Να μπορούμε να βγαίνουμε έξω από εμάς. Τώρα που με πήγες στα χθεσινά. Για τους κύκλους δεν θα μιλήσουμε, όπως το καταλάβατε, έτσι. Ναι, αυτό είναι απλά να πούμε ότι κάτι θα πούμε τώρα. Το ξέραμε. Και φεύγει... Όχι, το ξέραμε από την αρχή, το συζητάγαμε και λέγαμε είσαι σίγουρος ότι θα πούμε για τους κύκλους. Πάντα έτσι είναι οι κουβέντες μας. Λοιπόν, εδώ ξεκινάμε, αλλού πάμε. Καταρχάς, θα προσπαθήσουμε να μην το πάμε στις σχέσεις. Αυτό είπαμε, θα το αφήσουμε σε ένα άλλο. Δεν θα πούμε για τις σχέσεις σήμερα, παιδιά. Όχι. Εν πάση περιπτώσει όμως, εκεί που θέλω να καταλήξω. Καταρχήν, εγώ θέλω να μας απαντήσετε εάν έχετε θέμα στο να μην το πάμε στους κύκλους, αλλά να είναι μια ροή και να συμμετέχετε κι εσείς, να μας γράφετε ερωτήσεις, να μας λέτε τι θέλετε να συζητήσουμε, να απαντήσουμε. Λοιπόν, καλησπέρα στο Γιάννη, αγαπητό συνάδελφος από τη δουλειά, πολύ εξπέρ. Μπράβο μας λέει η Κέτη, κάπου κάτι ωραίο θα πάμε μάλλον. Δεν ξέρω. Ελπίζω. Λοιπόν, η Ιωάννα μας λέει, ρε Ιωάννα, πού είσαι Ιωάννα, δηλαδή, εντάξει, έλεος, κανόνισε. Αγαπημένη Ιωάννα, τι να πρωτοπούμε τώρα εδώ. Η χειρότερη εξάρτησή μου είναι η συνήθεια κάποιας συγκεκριμένης κατάστασης. Η χειρότερη εξάρτησή μου είναι η συνήθεια κάποιας συγκεκριμένης κατάστασης. Είναι και αυτό μια εξάρτηση, έτσι. Το λέει η κοπέλα. Ναι, και μιας και είπαμε να μην πούμε για σχέσεις, να πούμε ότι σε μια σχέση συνεξάρτησης δεν είναι ένας εξαρτημένος. Όχι, είναι πάντα και οι δύο. Ίσως σε ένα διαφορετικό βαθμό,
Και αυτό τώρα, εντάξει, δεν είναι μόνο σε ερωτικές σχέσεις, είναι σε όλα τα επίπεδα, αλλά αυτό θα το ξαναδιαβάσω. Η χειρότερη εξάρτησή μου είναι η συνήθεια κάποιας συγκεκριμένης κατάστασης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εδώ προφανώς μιλάμε για επίγνωση. Βέβαια, εντάξει, η Άννα είναι πάρα πολύ προχωρημένη σε όλα αυτά που ασχολούμαστε. Και είναι σημαντικό όλοι μας, είτε είμαστε εδώ, είτε το έχουμε μελετήσει, είτε έχουμε εκπαιδευτεί, είτε όχι, από αυτές εδώ τις συζητήσεις και συναντήσεις, πέρα από την πλάκα, είναι να πάρουμε κάποια στοιχεία τα οποία μπορούμε να τα εφαρμόσουμε στη ζωή μας. Γιατί εννοείται και μαζί μπορούμε να κάνουμε συνεδρίες και με την Αγγελική και σε ομάδες και σε σεμινάρια, αλλά αυτό που στο τέλος θέλουμε όλοι είναι όλοι να είμαστε οι coach του εαυτού μας, όλοι να είμαστε οι δάσκαλοι του εαυτού μας. Βέβαια, πάντα θα χρειαζόμαστε κάποιον. Και η Αγγελική έχει και εγώ έχω, πάντα θέλουμε και ένα απ' έξω παρατηρητή. Παρατηρητή. Και αυτό που ήθελα να πω πάρα πολύ ωραίο σε αυτό που έλεγες είναι ότι για τα χθεσινά που λέγαμε, υπάρχει, δεν το ήξερα, υπάρχει μια, πώς να το πω, πρακτική, μια τύπου ομάδας όπου έχεις ψυχοθεραπευτή ή ψυχοθεραπευτές, έχεις στο πρίσμα της ψυχοθεραπείας τώρα αυτό, έτσι, έχεις τους ασθενείς, αυτούς που συμμετέχουν στην ομάδα, και έχεις και ένα άτομο όπου κάνει όντως το τρίτο πρόσωπο, την τρίτη καρέκλα, έτσι λέγεται, όπως ακριβώς το πες δηλαδή, το οποίο κρατάει πρακτικά και για τις δύο μεριές. Έτσι είναι αυτό. Είναι φανταστικό. Δηλαδή εμβαθύνεις και στα δύο άτομα και όταν φεύγεις και μπαίνεις στην καρέκλα του Θανάση, μιλάς ως Θανάσης. Μπαίνεις στα παπούτσια του Θανάση. Όταν έρθεις στην Αγγελική, μιλάς ως Αγγελική. Κατάλαβες, δηλαδή τι σκέφτεται τώρα η Αγγελική, και βάζει τον εαυτό σου να σκέφτεται, όταν εγώ θα μπω στη δική σου θέση, πώς σκέφτεται ο Θανάσης, που είναι κάτι έξω από μένα, από τη δική μου ψυχοσύνθεση. Αυτή είναι όλη η μαγεία. Το ότι καταφέρνεις τελικά να έρχεσαι σε επαφή με τα συναισθήματα του άλλου, μόνο και μόνο αλλάζοντας μια θέση στην καρέκλα. Απίστευτο. Και εδώ να πούμε τώρα, εντάξει, και μαζί και η Αγγελική και εγώ έχουμε διάφορες εκπαιδεύσεις και στα πιο γήινα, ας πούμε, και στα πιο, ας πούμε, πώς να το πούμε, πνευματικά. Okay. Και αυτό που λέει τώρα η Αγγελική μπορεί να λειτουργήσει και στα δύο επίπεδα. Άρα, στο γήινο το επίπεδο αυτό που μιλάμε τώρα, μπαίνεις στη διαδικασία, αρκεί να έχεις την πρόθεση να μετακινηθείς όντως πραγματικά και να είσαι όσο πιο ανοιχτός γίνεται και ανοιχτή, ότι ρε παιδί μου, τι κι αν, αυτό το τι κι αν είναι τεράστιο κλειδί. Τι κι αν, συν αυτά που είπε η Αγγελική, η μεσοκρατική, η μευτική, όλες αυτές οι ερωτήσεις που πάνε μέσω των ερωτήσεων σε μετατοπίζει αυτό το πράγμα. Γιατί σε ρωτάει κάτι και για να δεν το βλέπεις ακριβώς, δεν σε πάει στο άλλο άκρο, αλλά δεν το βλέπεις, οπότε σε μετατοπίζει λίγο και αρχίζει σιγά σιγά και αποκτάς μια εποπτεία. Αυτό είναι στο γήινο επίπεδο. Στο πνευματικό επίπεδο, εμένα με πήγε κατευθείαν σε συστημική αναπαράσταση. Κατευθείαν. Αυτό είναι. Είναι κατά κάποιο τρόπο, μόνο που δεν είναι πολλοί ρόλοι. Είναι το ένα άτομο με διαφορετικούς ρόλους. Ναι. Ενώ στη συστημική έχεις περισσότερους ρόλους. Αλλά αν σε αφορά ο εαυτός σου, είσαι OK. Ναι. Για τον απολογισμό που λέγαμε, να το πάμε πάλι πίσω στους κύκλους, να το μαζέψουμε, ότι είσαι OK αν μπεις σε αυτή τη διαδικασία παρατήρησης. Ναι, αυτό. Παίρνοντας λοιπόν αυτή την απόσταση, μπορώ να δω τα πράγματα κάπως πιο αντικειμενικά. Αυτό λοιπόν σημαίνει ότι εάν δεν είμαι ταυτισμένη και βγω λίγο έξω, έχω μεγαλύτερη εποπτεία. Μπορώ να εμπεριέχω, να δω περισσότερες γωνίες από όλο αυτό το πράγμα. Και αυτό λοιπόν σημαίνει ότι πλέον είναι κάτι το οποίο μπορώ να δουλέψω σε έναν βαθμό. Μπορώ να το ενσωματώσω. Αυτό έπεσε τώρα γιατί λέει δείτε, κάτι θέλετε να δείτε τώρα. Για πες. Λοιπόν, ο αδερφός ο Παναγιώτης, καλησπέρα, μας χαιρετάει. Καλησπέρα και ο αγαπημένος ο Μιχάλης Σαμουλής. Καλησπέρα και στο Χαράλαβο, το δάσκαλο με χαμόγελο. Να δούμε παρακάτω λίγο τι έχουμε χάσει. Συγγνώμη για τη διακοπή. Ναι. Ο Λάκης, αδερφός, να το πάτε όπου θέλετε. Εμείς θα ακούσουμε ό,τι πείτε και μετά θα πάμε για ύπνο. Λάκη, είναι μεγάλη μας χαρά και μεγάλη τιμή να κάνω εδώ μια παρένθεση. Τώρα θα με αποκληρώσει και ο Λάκης και ο Δημήτρης. Γι' αυτό λοιπόν. Όχι, θα το κάνεις. Γι' αυτό λοιπόν να κάνουμε μια παρένθεση. Εννοείται αυτό είναι από την καρδιά μας, έτσι δεν είναι απλά πολυσιακό. Ο Λάκης λοιπόν, ο αγαπημένος μπαμπάς μας, να το πω, ο δάσκαλος. Πες τον όπως θέλεις, τα πάντα. Ναι. Έχει φτιάξει όλα τα προσόντα. Πάρα πολύ ωραίο καινούριο βιβλίο. Καλοτάξιδο, Λάκη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι ένα πολύ δυνατό εργαλείο, το οποίο είναι για να μας συντροφεύσει σε όλη μας τη ζωή. Εσύ για εσένα, η κορυφαία μορφή επανάστασης είναι η ανάληψη
της ατομικής ευθύνης. Εδώ τώρα πάμε εξίσου δύναμης, θα τα πούμε μετά το σεμινάριο που έρχεται, αλλά να δούμε πώς όλα συνδέονται. Όπου εδώ ουσιαστικά αυτό εδώ το βιβλίο έχει τόσο πλούτο μέσα, που πραγματικά είναι και από αυτά τα βιβλία που λες τι να κάνω, κάτσε να το ανοίξω εδώ, παράλληλες ζωές. Όπου και να το ανοίξεις, θα πάρεις το μήνυμα που πρέπει να πάρεις. Εγώ πολύ συχνά το κάνω αυτό. Δηλαδή μια μέρα, ας πούμε, που ενδεχομένως θέλω να πάρω μια απάντηση σε κάτι, κάνω ένα έτσι, παίρνω τη σελίδα μου, παίρνω την απάντησή μου, λέω, εντάξει, καλά είμαστε. Είναι πολύ περίεργο πώς, εντάξει, σε όλα τα βιβλία μπορείς να το κάνεις, ενεργειακά, αλλά κάποια βιβλία σε οδηγεί εκεί που πρέπει να σε οδηγήσει. Τελείως διαφορετικά φορτισμένα, όπως αυτό εδώ και το επόμενο που θα δείξουμε. Εδώ, ας πούμε, τώρα μας πήγε σε παράλληλες ζωές. Από μικρό παιδί ζούσα και ζω ακόμη 2 παράλληλες ζωές. Η μία είναι η πραγματικότητά μου, η ρεαλιστική αντιμετώπιση των γεγονότων που μου συμβαίνουν και η αποδοχή τους. Η δεύτερη πραγματικότητα είναι τα όνειρά μου. Η ζωή που πλάθω μέσα στο μυαλό μου με τη φαντασία μου και την οποία βιώνω νοερά και αθόρυβα. Ενώ η πρώτη μου ζωή, λόγω και της έντονης εξωστρέφειάς μου, είναι ορατή από πολλούς, γνωστούς και άγνωστους, η δεύτερη μου είναι καλά φυλαγμένη στα συρτάρια του μυαλού και μοιράζεται με ελάχιστους εκλεκτούς. Έτσι, για να δώσουμε μια αίσθηση, είναι τόσο απλογραμμένο, με κάτι απίθμενα βάθη για όποιον βλέπει. Έτσι, το πες πολύ καλά. Που πραγματικά, εντάξει, και εδώ τώρα στα άλλα που λέγαμε, το ταξίδι της πνευματικής αναζήτησης είναι όπως όλα τα άλλα ταξίδια, με σκαμπανεβάσματα, κενά αέρος, τρικυμίες φουρτούνες, γαλήνη, ηρεμία και κυρίως προορισμό. Πάρα πολύ σημαντικό. Εντάξει, τα έχουμε πει εμείς τρισμέγιστος, όπως πάνω έτσι και κάτω, έτσι, πως μέσα έτσι και έξω. Δηλαδή, είτε μιλάμε για πνευματικά, είτε μιλάμε για υγιεινά, είτε οτιδήποτε. Η ουσία είναι η ίδια πίσω απ' όλα. Οπότε, τι έχουμε έρθει εδώ, να γεώσουμε την πνευματικότητά μας. Ναι, γιατί τι είναι η ύλη? Τι είναι η ύλη? Ερώτηση κρίσεως. Θα προλάβει να μας πει κάποιος τι είναι η ύλη. Υπάρχει ένα πάρα πολύ ωραίο, το οποίο μου το έχει δώσει ο δάσκαλος μου ο Ραμέζ, πάρα πολύ αγαπημένος. Μέχρι εκεί δεν θέλει γενικά να ακούγεται, πάει έτσι ήσυχα. Μπορεί κάποιος να μας πει τι είναι η ύλη, έτσι, ένα ορισμό που είναι πάρα πολύ ωραίος. Ιωάννα, τι ωραία ενέργεια έχετε και οι δύο. Θέλω να τη γνωρίσω και την Αγγελική. Βρε Ιωάννα, έχουμε να βρεθούμε 7 χρόνια τώρα και να πάω να πετύσουμε τη. Δηλαδή, εντάξει, παιδιά, πραγματικά. Ναι, Ιωάννα, να γνωριστούμε κι εγώ. Θα έρθω κι εγώ. Εγώ θέλω. Θα έρθω κι εγώ. Η Ιωάννα είναι. Θα σου πω μετά, είναι σούπερ. Καλησπέρα από την Ιωάννα. Καλησπέρα από τον Γρηγόρη, τον αδερφό. Μαρία Κλαδί. Γεια σου, Μαρία. Λάκης μας ευχαριστεί. Εμείς ευχαριστούμε, Λάκη, για. Έχεις κάνει ούκο λιγά για όλους μας. Καρδούλες η Αντωνία. Η Ιωάννα Κοτσοπούλου, φίλοι μου, όσοι σε γνωρίζουν έχουν να κερδίζουν κάτι. Είσαι απίστευτη. Είσαι απίστευτη. Ευχαριστώ, Ιωάννα μου. Εννοείται. Ωραία. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι η ύλη ουσιαστικά είναι το υλοποιημένο πνεύμα. Και το πνεύμα, η πνευματοποιημένη ύλη. Εντάξει, δεν θα το πάμε πολύ. Εντάξει, το πάμε τώρα. Έτσι, ακούστηκε ωραία, πιστεύω. Η εκδήλωση της ψυχής μας, η Αντωνία. Πολύ ωραίο. Σωστά. Να πάμε και εδώ. Ναι. Και αφού λοιπόν τελειώσαμε, κάναμε μια τον έναν αγαπημένο, πάμε στο δεύτερο αγαπημένο. Δημήτρης Τσέλιος. Ο οποίος μας χαιρετάει από την Μπαγκόνγκ και τις Ταϊλάνδες. Σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα πάω να τον βρω. Δεν στα είπα. Όντως. Στα λέω τώρα τα νέα. Ναι. Δεν μπορώ και να αντιδράσω τώρα. Μην μιλάς, μην πεις τίποτα. 111 ερωτήσεις που θα αλλάξουν τη ζωή σας. Πραγματικά, παιδιά, είναι coaching ερωτήσεις ανοιχτού τύπου, βασισμένες στη μευτική του Σωκράτη. Που σημαίνει τι αυτό? Εκμεεύω την απάντηση και τη λύση από τον συνομιλητή μου χωρίς να τον κατευθύνω, αλλά μόνο να τον καθοδηγώ. Αυτό κάνει ένας σωστός coach. Και αυτές οι ερωτήσεις του Δημήτρη είναι εξαιρετικές και σε βάζουν πολύ καλά σε αυτό που λέγαμε στην παρατήρηση. Δηλαδή σου ανοίγουν το πεδίο ώστε να σκεφτείς διαφορετικά και να μπεις στη διαδικασία της παρατήρησης. Είναι αγαπημένων μας φίλων και τα 2 βιβλία και τα προτείνουμε όχι γιατί είναι φίλων μας, αλλά γιατί πραγματικά αξίζουν να διαβαστούν. Τέρμα η διαφήμιση, πάρ' το εκεί και πάμε παρακάτω. Δεν κάναμε διαφήμιση. Δεν κάναμε διαφήμιση. Εντάξει, είναι σημαντικό και το κομμάτι του να μην κάνεις διαφήμιση, όπως αυτή που δεν κάναμε τώρα. Ναι, είναι σημαντικό και αυτό. Αλλά εδώ θέλω να πω το εξής. Υπάρχουν άνθρωποι και άνθρωποι, υπάρχουν βιβλία και βιβλία, υπάρχουν σεμινάρια και σεμινάρια.
από διάφορα επίπεδα, σε διάφορες τιμές, σε δωρεάν κλπ. Εδώ τώρα όμως, σε αυτά εδώ τα δύο, και το ένα και το άλλο, μιλάμε για μια πραγματική κατάθεση. Τώρα δεν το λέω επειδή είναι όντως φίλοι και αδερφιά. Είναι κάτι το οποίο θα δώσεις, δεν ξέρω καν πόσο κάνει, δεν κάνει όσο και να κάνει, σε πάει σε ένα άλλο επίπεδο. Θα δώσεις, θα πάρεις πολύ περισσότερα. Η αξία είναι, που θα πάρεις δεν έχει να κάνει με τη χρηματική αξία. Έχει να κάνει Οπότε ουσιαστικά με ουσία. Κάνεις αυτό το δώρο στον εαυτό σου, είσαι ένα αγαπημένο και πραγματικά πας σε άλλο επίπεδο. Δηλαδή, λέει, ας πούμε, ποιες καταστάσεις και συναισθήματα ενεργοποιούσαν την κακή σου αυτή συνήθεια. Γιατί στο χτίζει, ας πούμε, και σε πάει σε μια κακή συνήθεια. Σε αναγκάζει δηλαδή να ισοστραφείς, να πας προς τα μέσα σου και να δεις πράγματα. Όλες αυτές οι ερωτήσεις σε μετατοπίζουν. Ποιον αγαπάω, ποιος με αγαπάει. Σημαντικό, τι έμαθα σήμερα. Πώς βελτίωσε η σημερινή μέρα την ποιότητα της ζωής μου. Δηλαδή, αυτό εδώ είναι και αυτό ένα εργαλείο το οποίο μπορώ να έχω δίπλα μου, μαζί μου, και στα μικρά διαλύματα που κάνω, αν είμαι σε φάση που δουλεύω με τον εαυτό μου, να μπορέσω να το αξιοποιήσω. Οπότε, να ευχαριστήσουμε και τους δύο που έφεραν αυτό που το γύρωσαν, έτσι, το υλοποίησαν, μιας και λέγαμε για την ύλη, γιατί το κατέβασαν. Γιατί από μια ιδέα έρχεται εδώ στην ύλη. Μας λέει ο Χαράλαμπος, κοσμική οντότητα. Μπορούμε να ονομάσουμε την ύλη κοσμική οντότητα. Δάσκαλε, τώρα τι να πούμε, εσύ τα ξέρεις αυτά καλύτερα. Θα μπορούσε να είναι και, φαντάζομαι, κοσμική οντότητα, αν το πάμε προς τη Γεία ίσως, αλλά να το κρατήσουμε λίγο πιο εδώ. Η Εύα μας λέει, ωραία, και άλλα βιβλία, ευχαριστούμε. Έγινε το έμβασμα για το διαφημιστικό διάλειμμα. Συνεχίστε. Αυτά είναι, εντάξει. Likes forever. Ωραία. Λέγαμε λοιπόν, για να επανέλθουμε, για τον απολογισμό που χρειάζεται να κάνουμε στην χρονιά που πέρασε, να γίνουμε παρατηρητές, να μπορέσουμε να δούμε αποστασιοποιημένα κάποια πράγματα, ώστε να τα εκτιμήσουμε, να τα ερμηνεύσουμε διαφορετικά. Έτσι δεν είναι? Έτσι. Και να βάλουμε στόχους για τη νέα χρονιά. Αυτό. Και αυτό είναι μια διαδικασία που, αν δεν την κάνουμε, πέρα από όλα αυτά που είπαμε, είναι, τι να πω τώρα, σαν να χτίζει μια πολυκατοικία. Το οποίο τα θεμέλια είναι σαθρά ή θέλουν επισκευή. Μπορεί και όλη η πολυκατοικία να πρέπει να γκρεμιστεί εξ ολοκλήρου. Εάν δεν έχεις μπει σε αυτή τη διαδικασία ανασκόπησης, ανατροφοδότησης, απολογισμού, τι έχει γίνει εδώ πέρα με τους σεισμούς, με τις ταραχές της ζωής που έχω περάσει, το ένα τ' άλλο, με το πώς τις ρογμές, τις πληγές και τα τραύματα. Μπράβο. Όλα αυτά. Τα έχω γιατρέψει. Αυτό. Τα έχουν βγει προς τα έξω να θεραπευθούν. Αυτό. Ή θα τα έχω μπροστά μου και την επόμενη χρονιά και την επόμενη χρονιά και τον επόμενη χρονιά, μέχρι τελικά να αποφασίσω, σε εισαγωγικά, ή η ζωή να με κάνει να αποφασίσω να θεραπεύσω. Γιατί συνήθως οι αλλαγές γίνονται μέσα από ένα πόνο ή από μια μεγάλη απογοήτευση. Υπάρχει όμως η δυνατότητα, και αυτό είναι το ζητούμενο, να μην κάνουμε τις αλλαγές επειδή η ζωή μας ανάγκασε να τις κάνουμε. Γιατί κάποια στιγμή θα γίνει, όταν είναι σαθρά τα θεμέλια. Κάποια στιγμή θα πέσει το οικοδόμημα. Το θέμα είναι να καταφέρουμε να κάνουμε την αλλαγή από μόνοι μας, να είναι μια εγγενής απόφαση. Ότι αποφασίζω και αλλάζω. Αποφασίζω τη νέα χρονιά να βάλω στόχους που θα τους υλοποιήσω και δεν θα πάει 18 του Γενάρη και ό,τι στόχο βάλαμε, γεια σας. Ή από Δευτέρα. Και δεν γίνεται ποτέ. Που σημαίνει ότι είναι πολύ σημαντικό τις ρογμές, όπως το είπες και εσύ, και είναι πάρα πολύ ωραίο, να τις φροντίζουμε. Κάποτε είχε ρωτήσει κάποιος, ωραία, ξέρω εγώ, γιατί να κάτσω να ασχοληθώ με όλα αυτά. Δηλαδή, έχω το ένα, έχω το άλλο, έχω τα χόμπι μου ή τέλος πάντων είμαι καλά. Γιατί να κάτσω να ασχοληθώ. Και εδώ τώρα μου θύμισε τη δουλειά της René Descartes, νομίζω λέγεται, που έδειχνε χρονογραμμές. Και έλεγε, ξέρω εγώ, one night stand, ξέρω εγώ. Ένα σημείο τομής, τέλος. Μια σχέση, ας πούμε, παιδική που ξαναβιώνει. Ξέρω εγώ, η σχέση με το σκυλάκι σου, ας πούμε, μαζί μέχρι που φεύγει. Και έλεγε, η σχέση με το θεραπευτή. Άρα, τι θέλει να μας πει αυτό, και τώρα για να συμπληρώσω έτσι λίγο και στην Αγγελική, είναι ότι δεν χρειάζεται να πάμε πάτο για να δουλέψουμε. Έτσι. Γιατί, αν πεις, κάποια δώρα είναι εκεί κάτω, σύμφωνοι. Κάποια δώρα, να βουτήξω, να πάω να τα πάρω, αλλά απ' την άλλη πρέπει να σκέφτομαι ότι χάνω και χρόνο. Χάνω χρόνο, βέβαια η ψυχή πάντα ξέρει τι θέλει καλύτερα και πού να πάει, αλλά είναι σημαντικό να έχω και αυτή την επίγνωση και τη σκέψη ότι, εντάξει, δεν είναι όλα τα δώρα κάτω, τα σεντούκια. Είναι μια πεποίθηση και αυτή.
Αυτό, το να πιάσω πάτο για να ανέβω. Αυτή είναι μια πεποίθηση. Είναι μια πεποίθηση εσφαλμένη. Το ότι η ζωή είναι δύσκολη, το ότι η ζωή είναι άδικη, το ότι πρέπει να πιάσω πάτο για να καταφέρω να σηκωθώ, είναι πεποιθήσεις δικές μας. Προγράμμα. Και αν όντως τα πιστεύουμε, εννοείται ότι θα τα υλοποιήσουμε. Εάν όντως πιστεύω ότι η ζωή είναι δύσκολη, η ζωή θα μου φέρνει δυσκολίες. Τώρα πάμε αλλού, πάμε στο νόμο της έλξης, πάμε στους συμπαντικούς νόμους κτλ. Αλλά είναι σίγουρο ότι οι πεποιθήσεις μας είναι οι αυτοπροκαλούμενες προφητείες, που σημαίνει ότι δεν χρειάζεται να έχουμε την πεποίθηση ότι πρέπει να πιάσω πάτο για να ανέβω ψηλά. Μπορεί να υπάρχει και εύκολος δρόμος. Αρκεί να το αποφασίσω εγώ. Γιατί τον πάτο συνήθως τον πιάνουμε όταν είμαστε συνείδητοι. Και όταν δεν ξέρουμε, δεν μπορούμε να γνωρίζουμε, δεν πιάνουμε τα μηνύματα, δεν πιάνουμε το τι συμβαίνει, δεν βλέπουμε. Οδηγούμαστε στον πάτο χωρίς να βλέπουμε τι γίνεται γύρω μας. Αν είμαστε όμως αφυπνισμένοι, αν είμαστε παρατηρητές, έχουμε τη δυνατότητα να βλέπουμε τα σημάδια και να κάνουμε τη διόρθωση. Πάνω σε αυτό που λες, δηλαδή αυτή η συγχρονικότητα πραγματικά. Είμαι χθες με μια πολύ καλή φίλη αγαπημένη, Ακρόπολη, από κάτω, ξέρεις, τα καφέ κλπ. Και είναι τώρα το φεγγάρι το οποίο έχει ξαπλώσει. Είναι, ξέρεις, το μισό, 50% ξαπλωτό. Ναι. Και έχει τροχές, έτσι λένε. Ναι. Και εκεί λοιπόν της λέω πω κοίτα εμφανίστηκε το φεγγάρι, ξέρω εγώ. Γιατί δεν θα πω. Κοίτα τι αστέρια πάνω. Όχι ρε παιδί μου, το ανέκδοτο. Αυτό νομίζω αξίζει να το πούμε. Δεν θα το πω. Να μην το πούμε εδώ. Γίνεται. Παιδί μου. Λοιπόν, τέλος πάντων, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι δεν το βλέπε. Δεν το βλέπε. Και μου λέει πού είναι. Και γιατί δεν το βλέπε. Γιατί ήταν απλά ένα δέντρο μπροστά. Αλλά δεν έκανε έτσι. Τώρα μιλάμε για ένα κορμό μικρό, έτσι. Και έπρεπε να κάνεις μόνο αυτό. Δηλαδή πόσα πράγματα είναι μπροστά μας και απλά πρέπει λίγο να κουνηθούμε από αυτά που νομίζουμε και ότι ξέρουμε και βλέπουμε. Ένα τσικ, να είμαστε ανοιχτοί. Ή πολύ απλά να δούμε κάτω από τη μύτη μας που λέει. Είναι αυτό που λέμε ότι βλέπεις το δέντρο και χάνεις το δάσος. Έτσι. Αυτό ακριβώς. Έτσι είναι. Και αν το πάρεις και έτσι μεταφορικά, σκέψου να σου μπαίνει ένα σκουπιδάκι στο μάτι. Κάπως έτσι είναι. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, κάτι μας έχουν πει εδώ. Θεολόγος λέει ενδιαφέρον το βιβλίο και τα δύο βία είναι πάρα πολύ καλά. Δεν είναι μόνο, δηλαδή, σίγουρα είναι ενδιαφέρον, αλλά είναι πρακτικά βιβλία τα οποία θα μας πάνε πιο κάτω. Έχω βέβαια, η Αντωνία λέει να διευρύνουμε τη συνειδητότητά μας και τώρα εδώ η ανιψιά, τώρα χτύπησε φλέβα εδώ. Δηλαδή τώρα αυτό γιατί το κάνεις. Τι λέει. Αυτό τώρα γιατί το κάνεις. Τι λέει. Τώρα λέει, ρωτάει εμένα. Θέλω να μάθω τι κάνει η σκηνή στην Ελλάδα. Θα σου πω εγώ. Πάει. Γεια σας. Έχει φτάσει η Ιταλία. Πέρα τώρα, όχι, έχουν ισοπεδωθεί όλα αυτά. στον αέρα. Τώρα να πάμε ένα μονοήμερο να πάμε να πάρουμε τη σκηνή μου που είναι στην Ελαία. Μπράβο Νάσια, ευχαριστώ. Σου έκανε υπενθύμηση, ευγενική υπενθύμηση. Ναι. Μαζέψου. Ναι, και μας λέει και ο Γρηγόρης, πρέπει να γεννηθώ άνωθεν και να γίνω άνθρωπος. Τα άνω θρόσκω και τα άνω ερευνώ. Γρηγόρη, είπαμε να το κρατήσουμε εδώ το έργο, αλλά μας ανεβάζεις. Αλλά εντάξει, έχεις πολύ δίκιο όμως. Εντάξει, ο Γρηγόρης είναι μοιημένος, έχει προχωρήσει αρκετά και είναι πολύ σωστό αυτό που λέει, να το ξαναπώ. Πρέπει να γεννηθώ άνωθεν. Ανοθρόσκο. Μπράβο, και να γίνω άνθρωπος. Τα άνω θρόσκω, τα άνω ερευνώ. Με λίγα λόγια η ετυμολογία της λέξης ανθρώπου, του άνθρωπου τέλος πάντων, είναι το άνω θρόσκο. Ναι. Οπότε... είναι μία από τις σημαντικές. Αυτό, η ουσία εδώ πέρα είναι ότι ωραία όλα αυτά που έχουμε έρθει να ζήσουμε, αλλά για κάποιον που θέλει να εξελιχθεί δεν μπορεί να το κάνει εάν δεν έχει και μία συνείδηση, μία συνειδητότητα, μία εστίαση ευρύτερα, πάνω κάτω. Αυτό. Λοιπόν, νομίζω δεν έχουμε κάτι άλλο. Αν θέλετε κάτι να ρωτήσετε ή να πούμε... Να συμπληρώσετε. Να πούμε για το κομμάτι της δύναμης. Να πούμε και για το σεμινάριο, το workshop, το τρίμηνο. Λογικά οι περισσότεροι το έχουμε δει. Αν δεν το έχουμε δει, ουσιαστικά θα τρέξει ένα το οποίο... Μάλλον πρώτα ο Θεός ξεκινάει σε λίγες μέρες, Σαββατοκυριακό, η εξίσου δύναμη στο μεγάλο. Αυτό τώρα είχε γίνει στο παρελθόν. Να πω ότι είχα τη χαρά και την τιμή κάποτε στα πρώτα σκαριά που ήταν 4ωρο, ήταν 3ωρο, τι ήτανε. Θυμάμαι. Είχε έρθει και η Αγγελική
Και από εκεί ουσιαστικά ξεκίνησε η πρώτη γνωριμία. Ναι. Τώρα πλέον αυτό έχει γίνει 18ωρο. Είναι μια διαδρομή τρίμηνη, επειδή τουλάχιστον ακούω εγώ πάρα πολύ συχνά ότι ξέρεις κάτι, δεν έχω τη δύναμη, είμαι κουρασμένος, είμαι κουρασμένη, πώς θα αλλάξω τη ζωή μου, το ένα το άλλο. Το οποίο είναι πολύ λογικό, έτσι, όταν δεν έχεις το κέντρο σου, δεν σε έχεις γνωρίσει ή σε έχεις χάσει, ή το ένα ή το άλλο. Υπάρχουν πάρα πολλοί λόγοι για να έχεις χάσει τη δύναμη. Γιατί έχεις χάσει τη δύναμη, γιατί την έχεις δώσει από εδώ, την έχεις δώσει από εκεί, την έχεις δώσει σε σχέσεις, σε ανθρώπους, επειδή προδόθηκες, μετά θέλεις να κάνεις ανάκτηση ψυχής. Είχα μια ζήτηση ότι καλά η ψυχή μου είναι από εδώ και από εκεί. Εντάξει, ωραία όλες αυτές οι πρακτικές, πάρα πολύ σημαντικές. Στην ουσία, πολύ συχνά δεν γνωρίζουμε καν ότι έχουμε δύναμη. Γιατί ήρθαμε σε αυτόν τον κόσμο χωρίς μνήμη και χωρίς εγχειρίδιο χρήσης, όπως λέω και εγώ. Και πραγματικά πολλοί από εμάς ίσως νιώθουμε ότι δεν έχουμε δύναμη. Ότι δεν είναι ένα δικαίωμα, ένα εκγενετής δικαίωμα ή εκγενετής χάρισμα. Δεν το ξέρουμε, δεν το αναγνωρίζουμε καν. Οπότε πώς θα αναγνωρίσουμε ότι δίνουμε όντως την δύναμη μας δεξιά και αριστερά, όταν δεν ξέρουμε καν γιατί το κάνουμε, αν το έχουμε. Εδώ υπάρχουν και περιπτώσεις που δεν θέλουν ή φοβούνται να νιώσουν τη δύναμη γιατί έχει συνδεθεί με αλαζονία ή με έπαρση ή με μη ταπεινότητα. Πεποίθηση. Όλα αυτά είναι προγράμματα τα οποία δεν είναι ωφέλιμα και πολλά από αυτά δεν είναι δικά μας. Αν δεν δουλέψουμε όλα αυτά που λέμε τώρα, δεν μπορώ ούτε να το δω ούτε να το αλλάξω, γιατί τα βήματα δεν είναι κάτι διαστημικό. 1, 2, 3 είναι συγκεκριμένα βήματα. Κάποιοι θέλουν λίγο παραπάνω χρόνο, κάποιοι λίγο λιγότερο. Αλλά όλα αυτά είναι εφαρμοσμένη επιστήμη, έτσι. Δεν είναι αμπελοφιλοσοφία. Έχουμε πολλά παραδείγματα, όχι μόνο δικά μας, ευρύτερα με τέτοιες μεταβολές. Ναι. Με τους ανθρώπους με τους οποίους έχουμε. Βέβαια. Λέει ο Χαράλαμπος, γεννιέσαι και γίνεσαι άνθρωπος γιατί μέσα στη λέξη υπάρχει η μικρή αλλά μεγάλη λέξη ανθός. Ωραία προσέγγιση. Πολύ ωραίο. Ενδιαφέρουσα. Πολύ ωραίο. Σε ευχαριστούμε, Γρηγόρη. Χαράλαμπος. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ναι, οπότε ουσιαστικά αυτό το κομμάτι είναι μια τρίμηνη διαδρομή όπου εκεί έχουμε ετοιμάσει ό,τι υπάρχει, τέλος πάντων, ό,τι γνωρίζουμε, που έχει να κάνει με life coaching, με NLP, με ελαφριά ύπνωση, με ενεργειακό κομμάτι, με εσωτερικά παιδιά, με οράματα, με στοχοθεσίες, με καθαρισμούς, με ιόχρου φλόγες, με ό,τι. Έχει γίνει ένα πολύ μεγάλο κράμα, γιατί το γνωρίζουμε πολύ καλά και από αυτά που έχουμε περάσει και έχουμε σφαγιάσεις που έχουμε φάει, αλλά και από την εκπαίδευσή μας, ότι δεν γίνεται να έχεις ολικό αποτέλεσμα, ολική θεραπεία, ολική ενδυνάμωση, αν δεν δουλέψεις σε όλα τα επίπεδα, σε όλα τα σώματα, γιατί δεν είναι μόνο το φυσικό, είναι και άλλα. Βέβαια. Οπότε τέτοιου είδους προγράμματα που έχουν τόση δύναμη μέσα και τόση συμπίκνωση, έχουν σαν αποτέλεσμα τη ριζική μεταμόρφωση. Γιατί είναι συγκεκριμένες διαδρομές που ουσιαστικά χτυπάνε το όποιο θέμα πρέπει να χτυπηθεί από πάρα πολλές μεριές και με διαφορετικές ποιότητες. Χτίζουν επίσης από διαφορετικές μεριές και διαφορετικές ποιότητες και ανεβάζουν την ψυχτική, γιατί θέλουμε η ψυχή θέλει ψήξη. Το δες πώς το μάζεψα, έτσι. Καλά. Ναι. Αλλά και την ψυχική ανθεκτικότητα, όλο αυτό το κομμάτι. Και το βασικό είναι ότι όλα, αν μπαίνουμε σε τέτοιες διαδρομές, είναι αυτό που λένε ότι εξελισσόμαστε σε μια σπυροειδή μορφή. Και αυτό, να πούμε, τι σημαίνει αυτό. Είναι αυτό που λέει το τραγούδι, το λέγαμε στην ομάδα την προηγούμενη εβδομάδα. Χρώμα δεν αλλάζουν τα μάτια, μόνο τρόπο να κοιτάνε. Σου λέει λοιπόν ότι, ξέρεις κάτι, η ζωή κάνει κύκλους, η ιστορία κάνει κύκλους, τα πάντα κάνουν κύκλους και η κλιματική αλλαγή κάνει κύκλους, που να μην το πιάσουμε αυτό τώρα, να αρχίσω, έτσι. Το κλείνω, με μαζεύω, ήταν η προσωπικότητα που πετάχτηκε λίγο, πάμε στο πνεύμα. Λοιπόν, κάνει κύκλους, όλα λοιπόν επαναλαμβάνονται σε ένα σημείο, παρόμοιοι ρόλοι, διαφορετική ηθοποίη ίσως, αλλά το θέατρο γενικά είναι παρόμοιο. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Σημαίνει ότι εμείς θέλουμε να φύγουμε από την επανάληψη. Για να φύγουμε από την επανάληψη θα πρέπει να κάνουμε κάποιες διαδικασίες. Οπότε, καθώς γυρίζει αυτό, εάν γυρίζω γύρω από την ουρά μου, δεν θα κάνω τίποτα, τα ίδια και τα ίδια. Οπότε εδώ έχω διάφορες επιλογές για να αλλάξω την εμπειρία ζωής. Η μία είναι να κάνω επέκταση προς τα έξω. Οπότε να γίνει σπυροειδής η κίνηση προς τα έξω. Η άλλη κίνηση που μπορώ να κάνω είναι σε αυτό το φάσμα, σε δεύτερη διάσταση. Άρα
εκτός από την ελικοειδή κίνηση προς τα έξω, να είναι και εξελικτική προς τα μπρος ή πίσω ή προς τα πάνω, ανωδική σπήρα ή προς τα κάτω. Μμμ. Άλλη διάσταση είναι στο να λεπτύνω, να παχύνω ή να αλλάξω την ποιότητα της γραμμής μέσα από την οποία τη χρονογραμμή, τον κύλινδρο, αυτό το σωλήνα, μέσα από τον οποίο βιώνω το χωροχρόνο. Εντάξει, το μαζεύω, sorry. Θέλω να πω ότι μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και αυτό με το τραγούδι, για να το κλείσουμε, είναι ότι βρισκόμαστε στα ίδια σημεία, με τα ίδια μάτια, ίδιο χρώμα, αλλά αλλάζουμε τον τρόπο που κοιτάμε τα πράγματα και άρα τα πράγματα που κοιτάμε αλλάζουν. Wayne Dyer. Ναι. Αυτή είναι η όλη. Μα αν σκεφτείς ότι στην ουσία δεν είναι τα πράγματα που μας επηρεάζουν, δεν είναι τα γεγονότα, δεν είναι το τι συμβαίνει στη ζωή του καθενός, είναι ο τρόπος που βλέπουμε τα πράγματα και τα ερμηνεύουμε. Το ίδιο γεγονός που μπορεί να συμβεί σε μένα και στο Θανάση, για το Θανάση μπορεί να είναι τραυματικό, μπορεί να είναι να τον ρίξει τα πατώματα, μπορεί, και εγώ να μην του δώσω καμία σημασία. Το ίδιο γεγονός. Δεν είναι τα γεγονότα που επηρεάζουν τη ζωή μας, είναι ο τρόπος που αντιμετωπίζουμε τα γεγονότα. Είναι η ματιά που τα βλέπουμε. Όταν λοιπόν μπορέσουμε να αλλάξουμε τη ματιά σε ένα πιο θετικό τρόπο, σε μια πιο θετική σκέψη, σε τέλος πάντων σε κάτι που μας εξυπηρετεί, τότε αλλάζουν και τα πράγματα. Αυτό ακριβώς. Οπότε με όλες αυτές τις διαδικασίες, ο σκοπός είναι ένας. Να αποκτήσουμε μια πληρέστερη και καλύτερη εμπειρία ζωής. Και αυτό σημαίνει λοιπόν ότι. Αυτό δεν είναι το ζητούμενο. Αυτό είναι. Όλες οι εκπαιδεύσεις που κάνουμε, που έχουμε συμμετάσχει, που δημιουργούμε, που είμαστε εμείς μαθητές, που έχουμε μαθητές. Το ζητούμενο ποιο είναι? Αυτό ακριβώς. Όλο να διευρύνουμε, να δουλέψουμε, να θεραπεύσουμε για να βιώσουμε τελικά, αφού είμαστε που είμαστε εδώ, να το βιώσουμε όσο καλύτερα γίνεται. Γιατί η ζωή είναι ένα δώρο. Αυτό έχουμε έρθει εδώ. Αυτό έχουμε μία. Εδώ γη είναι τώρα. Δεν μιλάω για άλλες, πριν, μετά κτλ. Άλλο live. Η ζωή λοιπόν αυτή που είναι τώρα εδώ μας καλεί να τη ζήσουμε και κάθε στιγμή μας πρέπει να είναι πολύτιμη. Άρα λοιπόν το να αποκτήσουμε αυτή την αισιόδοξη στάση ζωής και την οπτική ότι θέλω, μου αξίζει να ζήσω τη ζωή που θέλω. Έτσι λοιπόν αυτό το σεμινάριο είναι εξαιρετικό γιατί σου δίνει, σε βοηθάει να δεις τα πράγματα με άλλη οπτική και να διευρύνεις και αξίζω το πνεύμα σου. Και μπορώ. Και αξίζω γιατί και μπορώ. Δεν υπάρχει κανένας που δεν μπορεί, έτσι. Σαφώς και μπορώ. Έχουμε πόσα παραδείγματα άνθρωποι χωρίς πόδια, χωρίς χέρια που τα έχουν χάσει κιόλας ή που έχουν άλλες ασθένειες. Και τον Χόκκιν, δες τον επιστήμονα, ας πούμε. Πολλά παραδείγματα. Δηλαδή, τι να πιάσει. Πολλά παραδείγματα. Αν πεις βέβαια ο καθένας κουβαλάει το σταυρό του, γιατί είναι τελείως διαφορετικά. Θανάση, είναι να συνειδητοποιήσουμε τη δύναμή μας. Αν συνειδητοποιήσουμε ότι δεν είμαστε αυτό, δεν είναι το σώμα μου, δεν είμαι μόνο ύλη, είμαι κάτι πάνω από αυτό και το μυαλό μου δεν είμαι επίσης μόνο νους, το μυαλό μου είναι ο σύμμαχός μου, με βοηθάει να υλοποιώ. Αν συνειδητοποιήσουμε λοιπόν τη δύναμή μας, τότε σαφώς και μπορούμε όλοι. Έχουμε άπειρες δυνατότητες. Και εκεί είναι το ζητούμενο. Αυτό ακριβώς. Ωραία, να δούμε αν έχουμε ένα τεταρτάκι ακόμα περίπου. Λοιπόν, αν θέλετε μπορούμε να απαντήσουμε σε κάποιες ερωτήσεις, αν θέλετε να το πάμε προς κάπου πιο συγκεκριμένα. Διαφορετικά, έχουμε εμείς εδώ πέρα μπόλικο υλικό. Να ξεκινήσουμε εδώ με μία από τις ερωτήσεις που μας έχουν κάνει, μας έχουν στείλει. Μήπως θέλει κάποιος να κάνει ερώτηση όμως από το κοινό που αυτή τη στιγμή μας βλέπει? Εννοείται, ναι. Αν θέλει κάποιος, κάποια. Και όχι μόνο ερώτηση, και να συμπληρώσει την κουβέντα μας. Είπαμε, το σημερινό ήταν κάτι που δεν ήταν προγραμματισμένο. Ένα τηλεφώνημα ήταν μόνο και μια απόσταση πολύ μικρή και λέμε «ΟΚ, πάμε να τα πούμε on camera». Λέει ο Χαράλαμπος, δεν είμαι ύλη, κυρία Αγγελική Μπόρα. Να η κοσμική οντότητα. Σαφώς και δεν είσαι, Χαράλαμπε. Λοιπόν, ναι, αν κάποιος κάποια θέλει, μπορεί όντως να συμμετέχει και να μας πει αν θέλει κάτι ή να ρωτήσει κάτι. Δεν θέλουν να το πάμε εμείς. Άρα. Βλέπω και στο YouTube, δεν έχουμε κάτι. Ωραία. Οπότε, να θέσω εγώ ένα ερώτημα. Ναι. Λοιπόν, λέει η Κατερίνα, πώς ξεκολλώ από καταστάσεις του παρελθόντος?
Μμμ. Αυτό που λέγαμε για τους κύκλους. Πώς μπορώ να ξεκολλήσω από μια κατάσταση του παρελθόντος? Αν πάψεις, εγώ θα απαντήσω πολύ σύντομα και μετά Ναι, πάνω σου, όχι το αφήνω αυτό πάνω θέλουμε. σου. Δεν γίνεται να ζεις και στο παρόν και στο παρελθόν ταυτόχρονα. Θα πρέπει να επιλέξεις που θέλεις να ζήσεις. Τι να πω εγώ μετά? Άμα θέλεις να ζήσεις στο παρελθόν, μείνε εκεί. Αν όμως θέλεις να ζήσεις στο παρόν, γιατί είναι και η μόνη ζωή που έχεις, η στιγμή, η παρούσα στιγμή είναι η μόνη ζωή που έχουμε όλοι μας, τότε πρέπει να ξεκολλήσεις από το παρελθόν. Τον τρόπο, υπάρχουν τρόποι, εννοείται, αλλά θα πρέπει να έχεις μια κινητήριος δύναμη και αυτή η κινητήριος δύναμη είναι η ερώτηση που σου έκανα. Πού θες να ζεις? Παρελθόν και παρόν ταυτόχρονα και μέλλον πολλές φορές, γιατί βάζουμε και το μέλλον, τις ανησυχίες μας για το μέλλον, δεν γίνεται. Το τώρα, εδώ δημιουργούμε. Εδώ ξεχνάμε το παρελθόν και εδώ δημιουργούμε το μέλλον μας. Άρα εστίασε στο παρόν. Όταν θα αρχίσεις να εστιάζεις στο παρόν και δώσεις νόημα στην κάθε σου μέρα, στην κάθε σου στιγμή, τότε θα ξεκολλήσεις από το παρελθόν. Δεν θα σε εξυπηρετεί πια. Αυτή είναι η δική μου απάντηση. Άρα, μετά από αυτό που είπες, τι να πω, τα κάλυψες όλα. Θα προσπαθήσω. Εντάξει, ναι. Θα προσθέσω κάτι. Όχι, να προσθέσεις αυτός, υπάρχουν και άλλες εκδοχές. Αυτή είναι η δική μου. Εντάξει, για μένα αυτή η εκδοχή τα πιάσε όλα, έτσι. Τώρα, κάποιες λεπτομέρειες. Καταρχάς, όπως λένε, το παρόν στα αγγλικά, γιατί δεν είναι μόνο τα ελληνικά, είναι present. Το present το λέει μόνο του, είναι ένα δώρο. Για να μπορέσει λοιπόν να το ανοίξει αυτό το δώρο και να το λάβεις, θα πρέπει να είσαι παρόν, παρούσα, εδώ. Άρα λοιπόν, όπως λέει και η Αγγελική, εάν ζεις είτε πίσω, που είναι η ανάμνηση ή η ενοχή ή οτιδήποτε, ή μπροστά, που είναι ο φόβος, η προσδοκία, οτιδήποτε, ουσιαστικά τι κάνεις? Περνάει η ζωή σου σε αυτή τη χρονογραμμή, περνάει και δεν είσαι ποτέ παρόν, ποτέ παρούσα. Γιατί ζεις συνέχεια στο παρελθόν. Το παρελθόν λοιπόν κολλάει εκεί πέρα, προχωράει η ζωή, γιατί εδώ είναι γραμμική η κατάσταση, πάει ευθεία, έτσι όπως την αντιλαμβανόμαστε τώρα, που σημαίνει ότι θα το χάσεις όλο το έργο. Και κάποια στιγμή μετά θα σου έρθει στα 50, στα 80, στα 100, σε κάποια στιγμή θα σου έρθει αυτή η συνειδητοποίηση και μετά θα σε πλακώσει και το κομμάτι της ενοχής και το τι έκανα και το τι δεν έκανα και μετανιώνω και όλα αυτά. Και εμείς δεν θέλουμε να μετανιώνουμε. Θέλουμε να μετανοούμε, αλλά όχι να μετανιώνουμε. Γιατί ό,τι κάνεις τη στιγμή που το κάνεις είναι το καλύτερο που θα μπορούσες να κάνεις. Άρα αυτό αυτόματα σε βγάζει και από την ενοχή. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν κάνουμε λάθη. Θα το βάλω σε εισαγωγικά ακόμα και το λάθος εγώ. Δεν σημαίνει ότι δεν κάνουμε λάθη, αλλά με το να μυρικάζουμε μας σημαίνει τροφή ή να κλαίμε πάνω από το χυμένο γάλα, δεν καταφέρνουμε κάτι στο παρόν μας. Άσε που ό,τι σκέφτεσαι από το παρελθόν δεν ισχύει. Είναι κάτι το οποίο έχει φύγει, έχει περάσει. Δεν υπάρχει. Πάει, τελείωσε. Δεν υπάρχει. Πέρασε. Και η σκέψη σου γι' αυτό είναι εντελώς επηρεασμένη από τις αναμνήσεις σου, από το χρόνο, από τη μνήμη σου. Δηλαδή, ακόμα και αυτό που σκεφτόμαστε για το παρελθόν δεν είναι ακριβώς έτσι όπως έγινε. Μα εδώ πας πίσω, κάνεις timeline therapy, γυρίζεις πίσω, αλλάζεις τον τρόπο που κοιτάς την όλη κατάσταση, συν την τρίτη καρέκλα, συν οτιδήποτε άλλο έχουμε στα χέρια μας, στη φαρέτρα, και αλλάζει το παρελθόν. Το παρελθόν αλλάζει λόγω του τρόπου που το κοιτάς πλέον. Δηλαδή κάτι το οποίο τότε σε τραυμάτισε. Δηλαδή υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις που έχεις λοιπόν, για παράδειγμα, έχεις ένα παιδάκι, ας πούμε, το οποίο δεν έλαβε ποτέ, μα ποτέ, την αγάπη. Από τη μητέρα του, από τον πατέρα του, οτιδήποτε. Δεν την πήρε ποτέ. Αυτό λοιπόν το παιδάκι τώρα έχει διάφορες χρονογραμμές που μπορεί να ακολουθήσει, έτσι. Προχωράει λοιπόν με αυτό το τραύμα. Δεν με νιώθει κανείς, δεν με αγαπάει κανείς, δεν αξίζω, δεν το ένα, δεν το άλλο. Και όλα αυτά, εάν φτάσει στο σημείο 0 και στο σημείο της καινούριας πρωταρχικής αντίληψης, αυτό το τραύμα μπορεί να το τουμπάρει με αναπλαισίωση και να το κάνει μια πανίσχυρη αρετή, μια πανίσχυρη δύναμη, δεξιότητα, που η οποία μπορεί να λέγεται η απόλυτη ενσυναίσθηση. NLP τεχνική και αυτή. Άρα λοιπόν, το να μην με νιώθει κανείς και να νιώθω μόνος μου και κανείς δεν με καταλαβαίνει, μπορώ όντως να πέσω πολύ χαμηλά, γιατί δεν είναι και εύκολο να το αναπλαισιώσεις, αλλά μέσα σε αυτό το present και στο κάθε present, το δώρο που έχεις είναι ότι την αρνητική πολικότητα, εάν την αντιστρέψεις, θα δημιουργήσει μια τεράστια δύναμη μέσα σου και μια ιδιότητα την οποία δεν θα την έχουν άλλοι. Όσο πιο δύσκολα, όσο πιο ζόρικα έχεις περάσει, τόσο πιο βαθιά έχουν μπει θεμέλια. Είσαι πιο πολύ ενδυνάμει.
που λέει και ο Αριστοτέλης, το λέμε πολλές φορές, από το εν δυνάμει πρέπει να πας στο εν ενεργεία on. Για να το κάνεις όμως αυτό πρέπει να έχεις την πρόθεση και όπως είπε η Αγγελική, πρέπει να έχεις αυτό το mindset, τον τρόπο λειτουργίας, την οτροπία ανάπτυξης, όχι περιορισμού, ανάπτυξης. Αυτές οι δύο δυνάμεις. Ανάπτυξη το ένα, επεκτείνομαι, διευρύνομαι, συρρίκνωση το άλλο. Και το βλέπουμε και σωματικά. Αυτό το λέγαμε χθες. Σωματικά, συρρικνώνεσαι, φοβάσαι, θες να προστατεύσεις τα εσωτερικά όργανα. Μικραίνεις, μαζεύεις. Είσαι καλά, πιστεύεις στον εαυτό σου, γουστάρεις τη ζωή, ανοίγεις, ορθώνεσαι, ανοίγει η αγκαλιά. Είναι ακριβώς αυτά τα δύο. Υπάρχουν πάρα πολλοί παραλληλισμοί που μπορούμε να τα πλέξουμε μεταξύ τους. Λέει ο Χαράλαμπος, δημιουργείται κύκλος ζωής που θέλω να ζω. Παρελθόν, παρόν, μέλλον. Ή ισχύει η μετάβαση ανεξάρτητα. Ερώτηση είναι. Δεν μπορώ να καταλάβω. Δημιουργείται κύκλος ζωής που θέλω να ζω. Παρελθόν, παρόν, μέλλον ή ισχύει η μετάβαση ανεξάρτητα. Οπότε το ερμηνεύω εγώ τώρα. Ερώτηση είναι. Με διορθώνει αν κάνω λάθος. Έχει τελίτσες. Μπορεί να είναι σκέψη, ας πούμε. Το ένα κομμάτι της μετάβασης φαντάζομαι εννοεί ότι μετακινούμε, έτσι. Άρα πηγαίνω από τη μία στιγμή στην άλλη, καρέ, σαν αυτά που λέγαμε στο αναζωογόνηση νου και σώμα το σεμινάριο. Και απ' την άλλη, ίσως, αν με διορθώνεις Χαράλαμπε, ίσως να εννοεί ότι όλα, που το λένε και πολλές διδασκαλίες, όλα συμβαίνουν τώρα. Αυτό, δηλαδή τώρα. Μα δεν υπάρχει χρόνος. Ναι, δεν υπάρχει χρόνος. Ότι τώρα. Δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε, εννοείται, αλλά όλα συμβαίνουν στο παρόν. Ακριβώς. Και αυτή η σκέψη, ας πούμε, αυτή η διαδρομή λέει ότι το τώρα, αυτή τη στιγμή, παράγει ταυτόχρονα μέλλον και παρελθόν. Δηλαδή ότι όλα είναι ενωμένα μέσα σε αυτή τη στιγμή. Είναι δύσκολο να το αντιληφθούμε αυτό. Ισχύει. Αλλά... Δεν γίνεται. Όχι, δεν έχουμε τη δυνατότητα, δεν έχουμε την ικανότητα να το αντιληφθούμε. Όμως ισχύει. Είναι μια πραγματικότητα. Ναι. Και να πω και κάτι πάνω σε αυτό σχετικά με το εύκολο-δύσκολο. Όντως υπάρχουν επίπεδα και επίπεδα, υπάρχουν κάποιοι βαθμοί δυσκολίας και πάει λέγοντας. Το θέμα είναι ότι ακόμα και αν λέμε κάτι τώρα, εδώ με την Αγγελική, το οποίο μπορεί να ακούγεται λίγο περίεργο ή προχωρημένο ή μη προχωρημένο, οτιδήποτε, δεν σημαίνει ότι πρέπει εγώ τώρα να το καταλάβω ή άμα δεν το καταλάβω πρέπει να νιώθω ότι δεν μπορώ να το καταλάβω και ότι είμαι χαζός ή οτιδήποτε. Όλα αυτά είναι το κάθε τι για τον κάθε ένα και την κάθε μία βρίσκεται στην κατάλληλη στιγμή. Ακόμα και κάτι το οποίο τώρα δεν μπορώ να καταλάβω, δεν καταλαβαίνει το 5% της συνείδησης. Το υποσυνείδητο ή το ασυνείδητο ή τα κύτταρά μου ή οτιδήποτε. Ξέρουν πάρα πολύ καλά. Ξέρουν ήδη. Δεν χρειάζεται να καταλάβουμε, χρειάζεται να θυμηθούμε. Ακριβώς. Άρα λοιπόν μπαίνουν εδώ τα διάφορα λιθαράκια, σποράκια και κάποια στιγμή έρχεται η ώρα της ενεργοποίησης. Λέγαμε για το αβοκάντο, είχε γίνει και ένα πολύ ωραίο βιντεάκι και το λέγαμε και πέρσι στις ομάδες. Υπάρχουν διάφοροι σπόροι. Ναι. Έχεις κάποιες φακές, ξέρω εγώ, τις βάζεις με τα μπαμπάκια, σε 5 μέρες έχουν γίνει φύτρα. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι. Υπάρχουν και κάποιοι άλλοι. Τώρα το αβοκάντο, ας πούμε. Για το αβοκάντο, άμα το κουκούτσι του αυτό το μέσα, μιλάμε είναι ξύλο. Και του βάζεις όλες τις οδοντογλυφίες, το βάζεις στο νεράκι και κάνεις και περιμένεις τώρα. Και λες τώρα τι θα βγει από εδώ, θα βγει πέτρα αυτό, τι θα βγει. Και περιμένεις, το αφήνεις, το ξεχνάς και μετά από 10 μέρες, 2 μήνες, ανάλογα τώρα είναι το κάθε τι. Το κάθε σπορ διαφορετικά. Ξαφνικά κάνει ένα κρακ, γιατί εσύ δεν το βλέπεις, δεν έχεις συνείδηση, δεν το έχεις στο οπτικό πεδίο. Η διεργασία όμως γίνεται εσωτερικά. Ακριβώς. Οπότε να σου δίνεις πάντα χρόνο. Μόνο η προσωπικότητα και το εγώ βιάζει. Τώρα θέλω να καταλάβω, τώρα θέλω το ένα το άλλο. Εμπιστοσύνη, πίστη, εσωτερική πίστη και μέσα και πάνω. Και δίνουμε χρόνο. Είμαστε πάντα στο κατάλληλο σημείο. Στην καλύτερη... Εκεί που πρέπει να βρισκόμαστε. Αυτό. Είναι και νόμος αυτός. Ναι. Συμπαντική νόμη. Αυτό και αν είναι σεμινάριάρα. Να πούμε εδώ ότι κάποια στιγμή με το καλό του χρόνου κάτι ετοιμάζουμε πολύ δυνατό με την Αγγελική, αλλά στα προσεχώς αυτά. Ναι. Λοιπόν, μας λέει ο Γρηγόρης, όταν λαμβάνεις ένα δώρο, το μόνο που οφείλεις είναι η ευγνωμοσύνη για αυτό. Το παρόν είναι το δώρο μας, η ευγνωμοσύνη είναι να το ζούμε πλήρως. Γρηγόρη. Έτσι. Θα το ξαναπώ και για τους φίλους και φίλες που είναι στο YouTube και δεν το βλέπουν, αυτό είναι από το Facebook. Όταν λαμβάνεις ένα δώρο, το μόνο που οφείλεις είναι η ευγνωμοσύνη για αυτό. Το παρόν είναι το δώρο μας. Το ότι είμαστε εδώ, υπάρχουμε, αντιλαμβανόμαστε την ύπαρξη αυτή τη στιγμή. Η ευγνωμοσύνη είναι να το ζούμε πλήρως. Δηλαδή, με λίγα λόγια, τι σου λέει απλά, σου έχει δώσει κάποιος κάτι, η φύση, η ζαριά,
τη ζωή. Αυτό εδώ το τώρα. Έτσι. Αυτό είναι το δώρο σου. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι να εκφράσεις την ευγνωμοσύνη σου για αυτό. Και να τη ζήσεις στο μέγιστο. Να απολαύσεις το δώρο σου στο μέγιστο. Είναι σαν να σου κάνει ένα δώρο και εντάξει, δεν χάρηκα και πάρα πολύ. Δεν θα σου ξανακάνει άλλο δώρο. Προφανώς. Έτσι είναι. Μας δίνεται λοιπόν ένα δώρο και πρέπει να δείξουμε και ευγνωμοσύνη και χαρά. Και το ίδιο, και ίσως ακόμα πιο σημαντικό, είναι ότι αυτή η ίδια η κατάσταση επαναλαμβάνεται στον ίδιο μας τον εαυτό. Δηλαδή, αυτό που είπε τώρα η Αγγελική, θα σου κάνει κάποιος δώρο και μπορείς να ενθουσιαστείς και να μοιραστείς τη χαρά σου, γιατί ξέρεις, όταν κάνουμε και δώρα, δεν το κάνουμε πάντα για τον άλλον. Για μας. Το κάνουμε ίσως και για μας και να πάρουμε. Περισσότερη χαρά. Μπράβο. Εγώ τουλάχιστον παίρνω περισσότερη χαρά όταν Ακριβώς. προσφέρω παρά όταν παίρνω. Ακριβώς. Άλλο τώρα αυτό το κομμάτι της προσφοράς. Όταν λοιπόν δίνεις εσύ ένα δώρο και ο άλλος σου πει ότι εντάξει, ξέρω εγώ. Εντάξει. Okay. Δεν χάρηκα και πάρα πολύ. Ναι. Ενώ κάποιος άλλος μπορεί να σκεφτεί ότι ξέρεις κάτι, με σκέφτηκες, μου έδωσες εστίαση, μου έδωσες το χρόνο σου, έψαξες, έκανες, με σκέφτηκες, με είχες μέσα σου, βρήκες κάτι για μένα. Το ίδιο πράγμα λοιπόν σε πάρα πολλές οπτικές. Φαντάσου λοιπόν το ίδιο ότι συμβαίνει με τον εαυτό μας. Mm-hmm. Πάμε λοιπόν, κατακτάμε, γιατί δεν έχουμε στατική πληρότητα, θέλουμε συνέχεια κινητική. Κατακτάμε και δεν κάνουμε ποτέ το πατ-πατ. Μπράβο ρε φίλοι, καλά τα έκανες, μπράβο, να το απολαύσω, να το γιορτάσω, να. Κάποια στιγμή θα ξενερώσει και αυτό σου και το που πες θα σε κατεβάσει για να σου πει, όπα φίλε, ή θα μου δώσει σημασία, μαζί είμαστε, διαφορετικά. Έτσι. Ξέρεις. Δεν συνηθίζουμε να χαιρόμαστε, ούτε να επενούμε τον εαυτό μας, ούτε να τον επιβραβεύουμε και φεύγουμε από το ένα, πάμε στο άλλο και από το ένα πάμε στο άλλο, χωρίς να σταματάμε, έστω γι' αυτό. Μπράβο σου, μια χαρά τα πήγες, μπράβο, συγχαρητήρια. Αυτό. Λοιπόν, έχουμε 3 λεπτά ακόμα για να είμαστε και στην ώρα μας. Αν κάποιος ή κάποια θέλει κάτι να μας πει, να ρωτήσουμε, διαφορετικά θα θέσουμε. Πολύ ωραία πάσα μας έδωσε η Κατερίνα. Μισό λεπτάκι να δούμε λίγο στο YouTube αν είναι κανένας. Λοιπόν, Γιώργος, θα ήθελα να ρωτήσω τη γνώμη σας στην ερώτηση «Υπάρχει πράγματι ελεύθερη βούληση?» Γιώργο, τώρα στη λήξη τώρα, δηλαδή είναι τώρα, πάμε όχι για παράταση. Λοιπόν, θα το κάνουμε μια άλλη στιγμή αυτό. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και είναι και ένα ερώτημα δικό μου, συγγνώμη που σε διακόπτω. Εμένα αυτό με έχει ταλαιπωρήσει πάρα πολύ. Για να βρω την απάντηση, που τελικά βρήκα μια απάντηση που εξυπηρετεί εμένα, έτσι, δεν είμαι... Εννοείται, τι να βρίσκεις. Δεν βρήκα το μύτο της Αριάδνης, αλλά τέλος πάντων θα ήταν πολύ ωραίο να το συζητήσουμε αυτό κάποια στιγμή. Είναι πολύ ωραίο θέμα. Αυτό που πρέπει να συζητήσουμε είναι πότε θα πάμε να πάρουμε τη σκηνή μου. Η σκηνή σου ξέχασέ τη. Για να κλείσουμε από εκεί που αρχίσαμε. Όχι, τη σκηνή σου ξέχασέ τη. Στο λέω από τώρα, μην θρέφεις φρούδες ελπίδες, δεν υπάρχει. Εγώ θα εκπέμψω όμως ότι θα είναι εκεί, θα το δούμε. Για μάθω τη σκηνή, εμένα... Λοιπόν, Γιώργο, είναι όντως φανταστική ερώτηση, κορυφαία ερώτηση και είναι κάτι το οποίο θα πρέπει να επανέλθουμε. Γιατί είναι κάτι το οποίο όντως και εμείς εξερευνούμε. Νομίζω δεν ξέρει κανείς την τελική απάντηση και την ολική. Οπότε το μόνο που θα μπορέσουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε στο τραπέζι αυτά που κάνουμε και στην ομάδα, διαφορετικές οπτικές, να δούμε όλοι μαζί μήπως μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα καλύτερο καθρέφτη, πιο ολοκληρωμένο. Η Ελευθερία της άρεσε πάρα πολύ το present και το τι εστιάζει στο παρόν. Και πάμε σε αυτό που είδες. Λοιπόν, διαχείριση χρόνου, time management, είναι για άλλη ώρα. Δεν νομίζω ότι προλαβαίνουμε στα 3 λεπτά να απαντήσουμε σε μία ερώτηση. Εγώ να απαντήσω σε κάτι που άμα θέλεις, ναι, βέβαια, εννοείται. Απόρριψη. Γιατί έφαγα μία απόρριψη και η προσωπικότητά μου χαλάστηκε. Άκου όμως τώρα τι γίνεται. Να πούμε στην Βάσο. Είναι πάρα πολύ ωραίο το θέμα, αυτό το κομμάτι της απόρριψης. Η απόρριψη τι σημαίνει? Εάν φτάσεις εκεί που είναι να φτάσεις, να θυμηθείς το τι είσαι, ποια είσαι, δεν υπάρχει η έννοια της απόρριψης. Άρα εδώ ερχόμαστε και λέμε το εξής. Υπάρχουν λοιπόν επίπεδα ύπαρξης. Άπειρα, πάρα πολλά. Ανάλογα το επίπεδο υπάρχουν κάποια πράγματα και κάποια άλλα δεν υπάρχουν. Όταν λοιπόν είσαι σε αυτό το δρόμο της αυτογνωσίας που λέγαμε και με τον Δημήτρη τον Κλούβα στο προηγούμενο live, καθώς προχωράς, κάποια στιγμή η απόρριψη δεν υπάρχει εκεί. Αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Σημαίνει ότι το να νιώθεις απόρριψη σημαίνει ότι έχεις προσδοκία. Σημαίνει ότι χρησιμοποιείς, δεν αξιοποιείς, δεν πεις αξία, χρησιμοποιείς τη λέξη θέλω. Και όταν θέλεις σημαίνει και ότι... μόνο θέλω. Ναι.
Όταν για το θέλεις αυτό, είναι ότι εκπέμπεις ότι δεν έχω. Δεν έχω και θέλω απ' έξω. Αναγκαιότητα. Μπράβο. Άρα λοιπόν η απόρριψη έρχεται σαν μία δασκάλα, σαν ένας δάσκαλος, να σου πει φίλε, φέρ' το πίσω, φέρ' το μέσα. Και αυτός είναι και ένας από τους τρόπους που έρχεται και η δύναμη πίσω, που τη γυρίζουμε πίσω. Οπότε πάρα πολύ καλό και αυτό της βάζω. Και αυτή είναι και η αναπλαισίωση. Δηλαδή ότι τρως την απόρριψη σε οποιοδήποτε τομέα, στη δουλειά, στη σχέση, στο φίλο, στο οτιδήποτε. Και εδώ είναι η τέχνη της αναπλαισίωσης. Άλλο τώρα. NLP τεχνική. Ναι, τέχνη της αναπλαισίωσης. Εδώ λοιπόν Δεν φταίς εσύ, η φαντασία μου τα φταίει που σε έκανε όπως ήθελε αυτή. Τι άλλο να πεις. Εντάξει. Αυτό. Έχουμε προσδοκίες από τα πράγματα, τις καταστάσεις και τους ανθρώπους. Έτσι. Τους δίνουμε εμείς χαρακτηριστικά που δεν έχουν, γιατί εμείς θέλουμε να τα έχουν τα... Να είσαι όπως θέλω. Και τελικά ναι, μας πονάει η απόρριψη. Στην ουσία όμως δεν είναι απόρριψη. Αυτός έτσι ήταν. Αυτή έτσι ήταν. Εμείς δεν μπορούσαμε να το δούμε. Και απλά προβάλαμε τα διάφορα. 11 και 33. Και αυτό θέλει πολλή δουλειά. Πολύ... Θέλει δουλειά, έτσι. Δεν είναι. Δεν είναι απαντήσεις του λεπτού. Προφανώς, ναι. Απλά εδώ πετάμε τώρα κάποιες σκέψεις, Ναι. κάποιες ιδέες. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ τον Γρηγόρη που μας καληνυχτίζει με αγάπη και ευχαριστώ για την όμορφη ομιλία. Και εμείς, αδερφέ, έχουμε να τα πούμε 20 χρόνια. Πολύ χαίρομαι που έστω και έτσι τα ξαναλέμε, να βρεθούμε κιόλας. Μας καληνυχτίζει. Καληνύχτα και από εμάς. Και νομίζω σιγά σιγά μπορούμε να το κλείσουμε. Εντάξει, εδώ έχουμε 30 ερωτήσεις άλλη φορά. Οπότε να χαιρετήσουμε και τους φίλους και τις φίλες από το YouTube και από το Facebook που μας κάνετε παρέα και μας τιμήσατε με τον χρόνο, με την εστίασή σας, με την ειδικότητα. Ευχαριστούμε πολύ. Ναι, και εγώ ευχαριστώ εσένα που με κάλεσες. Και εγώ ευχαριστώ που δέχτηκες, που είπες το ναι. Είδες. Τα καλύτερα είναι αυτά που συνήθως δεν κανονίζουμε. Και αυτά που κανονίζουμε είναι ωραία. Ναι. Και θα είναι. Αλλά και αυτά τα καλά. Σωστά. Ωραία. Οπότε καληνύχτα, καλημέρα. Ευχαριστούμε, καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα, όνειρα γλυκά. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. Καλά κλεισίματα κύκλων. Ναι. Σωστά. Και ό,τι αγαπάτε, να το βρείτε μπροστά σας. Αυτό. Και να το δείτε. Φιλιά πολλά. Μας χαιρετάει και η Χρύσα. Καληνύχτα, Χρύσα. Καληνύχτα σε όλους.